Στο Ζλάτιμπορ, το πρώτο πράγμα που τραβάει τον επισκέπτη είναι η τεχνητή λίμνη στο κέντρο. Γύρω της απλώνεται ένας ζωντανός κύκλος από καφέ και εστιατόρια, όπου οι μυρωδιές από τοπικές γεύσεις μπλέκονται με τον καθαρό αέρα του βουνού. Ο πεζόδρομος γεμίζει με βόλτες, γέλια και παιδικές φωνές, ενώ τα βράδια η λίμνη μεταμορφώνεται. Τα συντριβάνια της φωτίζονται με χρώματα που καθρεφτίζονται στο νερό, δημιουργώντας μια εικόνα σχεδόν παραμυθένια. Εκεί καθίσαμε, απολαμβάνοντας έναν καφέ με θέατο νερό και νιώθοντας ότι βρισκόμαστε στην καρδιά της ζωής του Ζλάτιμπορ. Το Ζλάτιμπορ τη νύχτα αποκτά μια ξεχωριστή μαγεία. Στο κέντρο, η τεχνητή λίμνη γίνεται το σκηνικό για το πιο εντυπωσιακό θέαμα, τα συντριβάνια που φωτίζονται με έντονα χρώματα και χορεύουν στο ρυθμό της μουσικής. Το νερό ανεβαίνει και κατεβαίνει σαν να ζωντανεύει, ενώ οι αντανακλάσεις του σταματούν τους περαστικούς, που μένουν να χαζεύουν το παιχνίδι του φωτός και της κίνησης. Είναι μια στιγμή που δίνει στην ατμόσφαιρα γιορτινό χαρακτήρα και κάνει το Ζλάτιμπορ να μοιάζει σαν παραμυθένιο χωριό μέσα στο βουνό. Λίγα βήματα πιο πέρα, η τοπική αγορά προσφέρει άλλη μια ξεχωριστή εμπειρία. Στους πάγκους βρίσκεις τα παραδοσιακά προϊόντα της περιοχής που έχουν κάνει το Ζλάτιμπορ ξακουστό. Καπνιστό προσούτο με πλούσια γεύση, κατσαμάκ, τη κλασική λιχουδιά του βουνού με αλεύρι καλαμποκιού και βούτυρο, τυριά όρημα και μυρωδάτα. Στη Δυτική Σερβία, σε όποια αγορά και αν βρεθείς, θα δεις παντού να πουλάνε αυτά τα καφετιά, τραγανά κομματάκια που λέγονται κβόρσι. Είναι ένα παραδοσιακό προϊόν, φτιαγμένο από χοιρινό λίπος που το τηγανίζουν αργά ώσπου να λιώσει και να μείνουν αυτά τα ξεροψημένα κομμάτια. Για τους Σέρβους είναι σνάκαλα και μεζές, κάτι που θυμίζει γιορτές, χειμωνιάτικα τραπέζια και παλιά χωριάτικα έθιμα. Έτσι, το Ζλάτιμπορ τη μέρα και τη νύχτα μας δείχνει δύο διαφορετικά πρόσωπα. Από τα πολύχρωμα συντριβάνια που δίνουν ρυθμό στη λίμνη, μέχρι την αγορά που κρατά ζωντανή την παράδοση και τις γεύσεις της περιοχής. Το Σιρόγιο είναι ένα μικρό, γραφικό χωριό της Δυτικής Σερβίας, που μοιάζει να έχει μείνει ανέγκυχτο από το χρόνο. Είναι γνωστό κυρίως για το υπαίθριο μουσείο του, το Σταροουσέλου, παλιό χωριό, όπου οι επισκέπτες μπορούν να ταξιδέψουν πίσω στο χρόνο και να δουν πώς ζούσαν οι Σέρβοι στα ορεινά χωριά πριν από αιώνες. Τα ξύλινα σπίτια με τις στέγες από πέτρα, τα μικρά εργαστήρια και οι παραδοσιακοί φούρνοι δημιουργούν την αίσθηση πως περπατάς σε ένα ζωντανό σκηνικό από το παρελθόν. Το χωριό είναι ήσυχο, περιτριγυρισμένο από έλατα και πράσινους λόφους, και προσφέρει μια ατμόσφαιρα γαλήνης που δύσκολα βρίσκεις αλλού. Οι ντόπιοι είναι φιλόξενοι και περήφανοι για την παραδοσή τους, ενώ μπορεί κανείς να δοκιμάσει χειροποίητα προϊόντα και να αγοράσει μάλινα υφαντά, καθώς το Σιρόγιο είναι γνωστό για τα πλεκτά του. Μια βόλτα στο Σιρόγιο δεν είναι απλώς επίσκεψη, είναι ταξίδι στην ιστορία και την παράδοση της Σερβίας, μέσα σε ένα περιβάλλον αυθεντικό και γνήσιο.
Στο Σιρόγιο, πέρα από το όμορφο υπαίθριο μουσείο και τα παραδοσιακά ξύλινα σπίτια, υπάρχει και ένα μικρό εστιατόριο καφέ, πολύ ζεστό και φιλόξενο. Εκεί καθίσαμε να φάμε και δοκιμάσαμε τοπικές γεύσεις. Ανάμεσα στα πιάτα, παραγγείλαμε το λεγόμενο κάμπλετ λεπιντζία, ένα από τα πιο χαρακτηριστικά εδέσματα της περιοχής του Σλάτιμπερ. Η κάμπλετ λεπιντζία είναι στην ουσία μια μεγάλη στρογγυλή πίτα ψωμάκι, λεπιντζία, κομμένη στη μέση και γεμισμένη με κάτσμακ, είδος κρεμόδου στυριοβουτήρου, μέσα στην οποία προστίθεται ζεστό ζωμός από κρέας, συνήθως από αρνί ή μοσχάρι. Από πάνω συχνά σπάνε και ένα αυγό που ψήνεται ελαφρά με τη θερμότητα. Το αποτέλεσμα είναι ένα χορταστικό, πλούσιο και πολύ γευστικό φαγητό, που οι ντόπιοι τρώνε είτε για πρωινό είτε για κυρίως γεύμα. Η γεύση του ήταν έντονη, αυθεντική και πραγματικά μας έδωσε την αίσθηση ότι δοκιμάζουμε κάτι γνήσια τοπικό, φτιαγμένο με τον παραδοσιακό τρόπο.